Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και ο βασικός λόγος ύπαρξης αυτών των καναλιών είναι για να περνάμε όμορφα, για να γνωρίζουμε ίσως καλύτερα τον εαυτό μας. Σε κάθε περίπτωση δεν μπορούμε να λύσουμε τα σημαντικά μας προβλήματα. Και βεβαίως επίσης τα κανάλια αυτά απευθύνονται μόνο σε ενήλικες. Από ένα λοιπόν γενικό άνοιγμα μπορείτε να κρατήσετε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει. Και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Εδώ υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος, τεράστιος. Πάμε να τον εξερευνήσουμε παρέα. Επιλέγετε. Κόλλησα, πράσινο φθορίτη, ξεκόλλησα. Πορτοκαλία σβεστίτη, ροζ χαλαζία. Αυτά. Πάμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε με ποιον, τι γίνεται, ποιος είναι έτσι που είναι τόσο πολύ ερωτευμένος ή ερωτευμένη για τους κυρίους της παρέας. Πάντως εσείς κάνετε υπομονή και κάτι περιμένετε, άρα θεωρώ ότι κάποιον έχετε βάλει στο μυαλό σας. Αυτό πιστεύω. Κάτι παίζει. Λοιπόν, για να δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θα μπω στη διαδικασία να πω για άλλη μία φορά ότι εδώ, με τις κάρτες που έχω, νιώθω πως πάλι απευθύνομαι προσωπικά σε λίγους από εσάς. Εκτός αν είστε περισσότερες ή περισσότεροι. Λοιπόν, γιατί εδώ είναι ξεκάθαρο ότι ναι, μεν υπάρχει ένας πολύ μεγάλος έρωτας. Πολύ μεγάλος, πολύ πάθος, παιδιά, πολύ πάθος. Αλλά από την άλλη πρέπει να υπάρχει οικογένεια και αυτό κάνει την κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη. Πραγματικά δηλαδή οι κάρτες εναλλάσσονται σαν να σας ένα πράγμα είναι αυτό που βλέπω μπροστά μου. Δηλαδή θετική, αρνητική, θετική, αρνητική, αρνητική, θετική. Είναι φοβερό. Μάλιστα. Τύψεις, παιδιά, και ενοχές πάρα πολλές έχει αυτός ο άνθρωπος, να το ξέρετε. Πάρα πολλές τύψεις και ενοχές. Και ξέρετε, αυτό μπορεί να είναι και για εσάς και για τη σύζυγο ή τον σύζυγο. Σίγουρα έχουμε μία κατάσταση που χαρακτηρίζεται από πολύ σοβαρές αντιθέσεις.
Κοιτάξτε, έχουμε το άρμα. Το άρμα μιλά και για καταστάσεις αντιφατικές, για ανθρώπους που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Γι' αυτό πάντα απεικονίζεται είτε με ένα άλογο, άσπρο και ένα μαύρο, είτε με μία σφίγγα, εδώ είναι ασημή και χρυσή ας πούμε, για να δείξει αυτό το της αντίφασης, το μη ταιριαστό. Βασιλιάς των ράβδων, εξού και το πάθος βέβαια. Από την άλλη βέβαια, όμως, συγγνώμη, ναι, να πω, αστρολογική αντιστοιχεία έχουμε με το ζώδιο του Λέοντα, εδώ έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου και εδώ έχουμε το ζώδιο του Ζυγού. Από την άλλη φαίνεται να έχει σταθεί, να έχει κάνει ένα βήμα πίσω και να παρατηρεί την κατάσταση. Γιατί έτσι κι αλλιώς είναι ένας βασιλιάς που ποτέ δεν βιάζεται. Ακριβώς επειδή είναι βασιλιάς, επειδή έχει ωριμότητα και σοφία, ξέρει πότε πρέπει να κάνει την κίνηση και επενδύει την ενέργειά του μόνο σε ό,τι ξέρει, πιστεύει, είναι σίγουρος ότι θα του φέρει τα σωστά αποτελέσματα. Το θέμα είναι ότι βέβαια εντάξει μέχρι στιγμής εδώ δεν έχουμε απάντηση. Δεν έχουμε απάντηση αν θα γίνει κάτι παρακάτω για το μεγάλο έρωτα, είμαι σίγουρη, δεν το συζητώ καθόλου. Γιατί διαφορετικά παιδιά δεν θα βλέπαμε αυτό το πράγμα, αυτή την σύγκρουση μέσα του. Έτσι είναι τεράστια η σύγκρουση. Και εγώ θεωρώ ότι νιώθει τύψεις και για εσάς και για τη σύζυγο ή τον σύζυγο. Και ότι τα βράδια δεν κοιμάται, πολύ βιώνει μια δύσκολη κατάσταση, πολύ δύσκολη. Οκ, για να δούμε. Και χιλιομετρική απόσταση μπορεί να σας χωρίζει. Πάρα πολύ επιθυμία να είστε μαζί. Είναι η ευχή που κάνει όλη μέρα, για να καταλάβετε, έτσι. Αυτό το εύχεται διαρκώς. Βέβαια, μια και είναι και βασιλιάς, ξέρει ότι οι ευχές δεν αρκούν από μόνος τους για να γίνουν πράξεις. Προσπαθεί λοιπόν να βρει τρόπο, εδώ με την πυξίδα, προσπαθεί να βρει το δρόμο, τη σωστή κατεύθυνση, ώστε να δει πώς θα διαχειριστεί αυτό το πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Εδώ έχουμε καταπληκτική κάρτα βέβαια, μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην κυρία Λένορμαν, που κυρίως αναφέρεται βέβαια σε καλοτυχία, έτσι, σε κάτι πολύ τυχερό όμως. Μάλιστα. Για να δούμε. Ποιο θα είναι αυτό το πολύ τυχερό? Μάλιστα. Είναι σίγουρο ότι κάποιες στιγμές εκεί που πια ας πούμε το συναίσθημα ξεχυλίζει και εκεί που νιώθει εγκλωβισμό και ότι ασφικτιά μέσα στην προσπάθεια να βρει λύση, την οποία δεν τη βρίσκει τη λύση με τίποτα και συνειδητοποιεί, γιατί είπαμε είναι και βασιλιάς, ότι βάλε λίγο και το μυαλό σου να δουλέψει. Γιατί το συναίσθημα δεν σε αφήνει να πάρεις σωστές αποφάσεις. Θέλει να γυρίσει έτσι κοντά σας, παιδιά. Πολύ πάθος. Πολύ πάθος. Είναι στις ενέργειές του αυτή η κάρτα. Γιατί έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς σε αυτό το βασιλιά. Και θέλει να σας
επιστρέψει ή να σας προσφέρει όμορφα πράγματα. Το θέμα είναι ότι μια και υπάρχει αυτή η δεδομένη πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, σκέφτεται, κάνει πολλές σκέψεις. Αν είναι σωστή η στιγμή κατά την οποία συναντηθήκατε. Αν μπορείτε πραγματικά να ξεφύγετε από όλη αυτή την κατάσταση που υπάρχει. Υπάρχει μια παγιωμένη κατάσταση. Έτσι. Αν πραγματικά μπορείτε να ξεφύγετε από όλα αυτά και να είστε μαζί και να είστε μαζί καλά και να δείτε το παρακάτω στη σχέση σας και όλα αυτά, εν πάση περιπτώσει, υπάρχει πάρα πολύ έντονος ο προβληματισμός αυτός, σίγουρα και ξεκάθαρα. Και γι' αυτό βεβαίως εννοείται ότι θέλω και άλλη διευκρίνηση εδώ, να δούμε τι γίνεται. Πονάει κιόλας, έτσι. Πονάει. Πιστεύω βέβαια ότι αυτή η κάρτα πιάνει και τους δυο σας και όχι μόνο την άλλη πλευρά. Μάλιστα. Δυστυχώς δεν βλέπω θετική εξέλιξη. Ξέρει πάρα πολύ καλά και το πιστεύει ότι η μοναδική περίπτωση, έτσι, να γιατρευτούν οι πληγές που έχουν δημιουργηθεί είναι να είστε μαζί. Αλλά εδώ είχαμε μία μεγάλη ανατροπή, μπορώ να την πω. Γι' αυτό η διευκρίνηση της διευκρίνησης, διευκρίνηση, αλλά τώρα ήρθε μία ακόμα μεγαλύτερη ανατροπή. Και δείχνει ότι θα κάνει την υπέρβαση ο άνθρωπος αυτός και θα επιστρέψει κοντά σας. Παιδιά, όντως, δηλαδή αυτό είναι ένα άνοιγμα για πολύ γερά νεύρα. Ένα θρίλερ είναι. Ένα θρίλερ έχει εξελιχθεί εδώ. Πραγματικά. Είναι φοβερό. Σημασία όμως έχει το αποτέλεσμα. Πάντα έχει σημασία το αποτέλεσμα. Γιατί ό,τι έχουμε περάσει στη διαδικασία το ξεχνάμε. Στο ενδιάμεσο, εν πάση περιπτώσει, το ξεχνάμε. Και πραγματικά θα γίνει αυτή η τεράστια ανατροπή. Γιατί ναι, υπάρχει αγάπη, υπάρχει πάθος, αγάπη. Το αρμονικό ζευγάρι, το απόλυτο ζευγάρι. Υπάρχει λοιπόν και αγάπη, υπάρχει και πάθος, υπάρχει και η πίστη ότι μαζί οι δυο σας μπορείτε να θεραπεύσετε ο ένας τις πληγές του άλλου που έχουν δημιουργηθεί από αυτή την κατάσταση. Οπότε τα νέα για εσάς είναι πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Γιατί αυτός ο μεγάλος έρωτας υπάρχει όντως και δεν έχει τελειώσει. Και όσες και όσοι επιθυμείτε την εξέλιξη που είδαμε, σας εύχομαι να συμβεί και μάλιστα πολύ γρήγορα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, για αυτό το μεγάλο έρωτα. Τι πληροφορίες θα πάρουμε εδώ. Είναι κάτι που σας βασανίζει πάρα πολύ. Κάποιοι από εσάς δεν κοιμάστε τις νύχτες. Σκέφτεστε, κάνετε σενάρια. Τι θα μπορούσε να έχει γίνει αν είχε γίνει αυτό. Τι θα μπορούσε να έχει γίνει αν είχε γίνει το άλλο. Είναι αυτή η ατέλειωτη προσπάθεια του μυαλού να δώσει λύσεις.
Δυστυχώς όμως, η μέθοδος της υπερανάλυσης δεν δίνει ποτέ τη λύση. Και πραγματικά, έτσι, βεβαίως από την άλλη είναι μια απολύτως οικία και πολύ καθημερινή ενέργεια. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αλλά όσες μπορείτε να το ελέγξετε αυτό και να μην ταλαιπωρήσετε, θα ήταν πολύ καλό για εσάς. Για να δούμε, παιδιά, το μεγάλο έρωτα εδώ, τι πληροφορίες, τι θα γίνει. Μάλιστα. Ένας χαμός, αυτό έχω να πω. Ένας χαμός. Μία γνωριμία που είναι πολύ πιθανό να έγινε στον εργασιακό σας χώρο. Επίσης πιστεύω ότι μπορεί όταν πρωτοσυναντηθήκατε με αυτόν τον άνθρωπο να ήρθατε και σε σύγκρουση μεταξύ σας. Μπορεί να αρπαχτήκατε και λεκτικά. Δεν αποκλείεται αυτό εδώ, τουλάχιστον για κάποιους, για κάποιες. Μία δύσκολη ιστορία αυτή, πολύ δύσκολη ιστορία. Είναι ένας άνθρωπος αυτός, έτσι, που είναι πολύ της κτήσης και της κτητικότητας, μπορεί να σας έκανε και σκηνές υλοτυπίας, έχει τέτοια χαρακτηριστικά, καθώς επίσης δεν θέλει ποτέ να χάνει τίποτα από αυτά που θεωρεί και εκτιμένο του. Και βεβαίως δεν έχει, ή τις για τους κυρίους παρέας, και δεν έχει να κάνει μόνο με υλικά αποκτήματα και με χρήματα και με ακίνητα, έχει να κάνει και με ανθρώπους και με συναισθήματα και με καταστάσεις. Τώρα, δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, είναι πάνω από ξεκάθαρο. Εδώ βλέπω ότι κάποιοι είτε έχουν οικογένεια, είτε έχουν υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια. Έχει συνειδητοποιήσει πάρα πολύ καλά ότι σας έχει αδικήσει, να ξέρετε. Αλλά έχει και αυτός ή αυτή, έχουν πολλές πληγές, νιώθουν εξαντλημένοι, νιώθουν ότι θέλουν να τα παρατήσουν όλα. Γενικά δεν είναι και σε τόσο καλή φάση και σίγουρα η επιθυμία μέσα τους, ο πόθος τους είναι να είσαστε και πάλι μαζί. Το θέμα είναι να δούμε αν όντως αυτό θα γίνει ή όχι. Κάτι θα μάθετε για αυτόν τον άνθρωπο. Σίγουρα πράγματα. Κάτι θα μάθετε που θα σας προκαλέσει μία μεγάλη αλλαγή μέσα σας, πιστεύω. Μέσα σας αρχικά και αργότερα μπορεί και έξω σας. Και βέβαια να ξέρετε ότι είναι σε αυτή τη φάση που σημαίνει τι με τη μάσκα εδώ. Ότι είναι σαν να προσποιείται ότι είναι καλά, έτσι, εκεί που είναι, προσποιείται. Δεν είναι καλά, δεν νιώθει καλά, άλλωστε το είδαμε και εδώ ξεκάθαρα. Πάντως κάτι θα μάθετε. Να υπάρξει απευθείας επικοινωνία δεν το πιστεύω. Μία πληροφορία όμως για μία μεγάλη αλλαγή.
Βασίλισσα Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Έχω το ζώδιο του Ζυγού και έχω και το ζώδιο του Σκορπιού εδώ. Λοιπόν, το συναίσθημα, έτσι, είναι πάρα πολύ. Όπως επίσης είναι σίγουρο ότι δεν μπορεί να αποδεχτεί την απώλειά σας. Δεν μπορεί να αποδεχτεί το γεγονός ότι πλέον δεν είστε μαζί. Είναι στιγμές που δεν τον ενδιαφέρει τίποτε απολύτως από αυτά που έχει και το μυαλό είναι εκεί. Κοιτάξτε για να καταλάβετε έτσι πώς απεικονίζεται εδώ, πώς η θλίψη, πένθος κανονικό. Αγάπη πολύ, το είπαμε. Α, και το ζώδιο του υδροχόου έχω. Και η ελπίδα που πεθαίνει πάντα τελευταία. Λοιπόν, ελπίζει. Δεν το έχει παρατήσει ακόμα μέσα του. Με τίποτα ή μέσα της, εν πάση περιπτώσει. Για να δούμε άλλη μία διευκρινιστική καρτούλα, μήπως και κάτι αυτό. Εντάξει. Τουλάχιστον αν μη τι άλλο έχουμε μία επιβεβαίωση ότι όντως υπάρχει συναίσθημα, όπως υπάρχει και βασανισμός και ταλαιπωρία και θλίψη και άρνηση της αποδοχής του χωρισμού. Και βέβαια δεν είχαμε εδώ καμία τρελή ανατροπή, η αλήθεια να λέγεται, γιατί είναι η βαθιά συνειδητοποίηση ότι όλο αυτό, η σχέση για να μπορέσει να υπάρξει, εν πάση περιπτώσει, θα πρέπει να περάσει διάφορα στάδια και θα πρέπει να γίνει πάρα πολλή δουλειά. Όλα αυτά τα οποία, εντάξει, είναι σκέψεις και ξανά και ξανά και είναι από τα ψηλά στα χαμηλά και από τα πολλά στα λίγα, όπως λέμε εδώ, αγάπη, πένθος. Κοιτάξτε τι τεράστια, έτσι. Δηλαδή πραγματικά αυτός ο άνθρωπος είναι σε δύσκολη φάση ζωής, αλλά οκ. Ο καθένας μας πρέπει να αναλαμβάνει και τις ευθύνες του. Εδώ έχουμε την αγάπη και εδώ έχουμε το πένθος. Είναι, εντάξει, είναι πολύ δυνατό πάρα πολύ δυνατό το μήνυμα. Αλλά δυστυχώς δεν έχουμε πράξει τίποτα. Μάλιστα, πολλές βασίλισσες εδώ, παιδιά. Εντάξει, δεν πιστεύω ότι παρόλο που η βασίλισσα Μπαστούνη είναι μια βασίλισσα πολύ ενεργητική κλπ. Είναι τόσο βαριές οι ενέργειες με την έννοια του ότι δεν έχουμε εξελίξεις να τρέχουν. Άρα θεωρώ ότι εδώ έχουμε την αγάπη και εδώ έχουμε το πάθος, έχουμε και το ζώδιο του κρυού και δεν βλέπω γιατί όταν προηγείται εδώ αυτή η κάρτα, εντάξει, δεν μπορώ να πω και όλες αυτές οι κάρτες εδώ οι δύσκολες που έχουμε, που ξεκινήσαμε το άνοιγμα, δεν μπορώ να πω ότι ξαφνικά, ας πούμε, θα χτυπήσει το τηλέφωνο σας και θα σας πει «Αγάπη μου, μου λείψες, έρχομαι πίσω». Όχι, δεν μπορώ να το πω αυτό. Ότι το σκέφτεται και ότι θα ήθελε πάρα πολύ να το κάνει, αυτό ναι, μπορώ να σας το πω. Δεν είναι όμως ακόμα έτοιμος ή έτοιμη για να προχωρήσουν σε μία τέτοια κίνηση. Αλλά τουλάχιστον, αν μη τι άλλο, είδαμε τον πολύ μεγάλο έρωτα, έτσι, αυτό το είδαμε, την αγάπη την είδαμε, το πάθος το είδαμε, το βασανισμό τον είδαμε, τα είδαμε όλα, η αλήθεια να λέγεται. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα,
Για να δούμε τι θα δούμε. Ποιος είναι αυτός ο μεγάλος έρωτας εδώ. Για να δούμε. Λοιπόν, κάρτα βάσης, έχουμε μία κάρτα που δείχνει ότι μπορεί να νιώθετε σαν να είστε υπό πολιορκία ή να έχετε αναλάβει πάρα πολλές ευθύνες. Περισσότερες από αυτές που μπορείτε να ανταποκριθείτε. Και αυτό είναι πολύ πιθανό να σας έχει κουράσει, να σας έχει εξαντλήσει, να σας έχει γονατίσει. Ή οι άλλοι μπορεί να προσπαθούν να σας επιβάλλουν πράγματα και να σας πούνε ότι εσείς δεν είστε σωστοί και είναι αυτοί σωστοί και ότι εσείς πρέπει να πράξετε έτσι και έτσι και έτσι. Η κάρτα συμβουλεύει ξεκάθαρα να υψώσετε το ανάστημά σας. Ιδιαιτέρως αν δεν το έχετε κάνει στο παρελθόν, γιατί αυτό θα σας δώσει μεγάλο πλεονέκτημα. Από εκεί και πέρα, στα ερωτικά τώρα, μιλά εάν δεν έχετε μεταξύ σας με τον άνθρωπο, με κάποιον άνθρωπο τέλος πάντων, μία διένεξη, μπορεί να μιλάει η κάρτα για μη κοινωνικά αποδεκτό ζευγάρι. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Μάλιστα. Δύσκολες ενέργειες έχουμε και εδώ, και στο δικό σας άνοιγμα εδώ. Πολύ δύσκολες. Δηλαδή φαίνεται ξεκάθαρα ότι ο άνθρωπος αυτός βασανίζεται πάρα πολύ από σκέψη, έχει τύψη, έχει φιάλτες, έχει ενοχές. Μπορεί να υπάρχουν και στο περιβάλλον του άνθρωποι που να βάζουν λόγια, να κάνουν από εδώ, να κάνουν από εκεί, δεν ξέρω. Είτε ηθελημένα είτε αθέλητα. Κάνει πάρα πολλές σκέψεις αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή ατέλειωτες σκέψεις, δεν ξέρω αν έχει και πολλαπλές επιλογές επίσης, καθώς μία άλλη πολύ συνηθισμένη ερμηνεία εδώ είναι ότι μπορεί να ζει και σε έναν κόσμο δικό του ή δικό της ή τους κυρίους της παρέας, όπου δηλαδή έτσι δημιουργούμε μερικές φορές όταν ζούμε σε μία κατάσταση που δεν μας ευχαριστεί, δημιουργούμε ένα φανταστικό σενάριο μέσα μας και ζούμε μέσα από αυτό. Είναι και η κάρτα των ψευδαισθήσεων και των παραισθήσεων και δεν έχει και... θα τη βρω τη λέξη. Είναι η κάρτα της αναβλητικότητας, καθώς επίσης είναι και εξαιρετικά ασταθής, γιατί έχουμε το στοιχείο του νερού, κούπες. Γενικά μια πολύ δύσκολη κάρτα και για κάποιες περιπτώσεις επίσης μπορεί να ισχύει ότι ο άνθρωπος αυτός μπορεί να πίνει κιόλας. Εντάξει. Έχω το ζώδιο του Λέοντα, δεν έχω κάποιο άλλο μέχρι στιγμής, που φανερώνει έτσι ένα πολύ μεγάλο πάθος κάποιες φορές και επίσης και πιθανότατα την πρόθεση για συμφιλίωση. Κάτι ακόμα πολύ σημαντικό εδώ είναι ότι έχει συνειδητοποιήσει ότι δεν σας έχει φερθεί όπως σας αξίζει. Δεν σας έχει προσφέρει αυτά που σας αξίζουν, αυτά που σας πρέπουν, αυτά. Και υπάρχει πρόθεση και γι' αυτό να το διορθώσει, ας πούμε, με έναν τρόπο. Από την άλλη, υπάρχει έντονη εστίαση στο χωρισμό σας, πολύ έντονη εστίαση και δίλημμα και προβληματισμός.
Το θέμα είναι ότι δεν ξέρω ένας άνθρωπος που είναι σε μια τόσο πολύ δύσκολη κατάσταση τι μπορεί να προσφέρει σε έναν άλλον άνθρωπο αν μόνος του ή μόνη της δεν ξεκαθαρίσουν λίγο το τοπίο μέσα τους. Γιατί πραγματικά εδώ γίνεται ένας χαμός. Ένας χαμός. Πραγματικός χαμός. Σκέφτομαι το χωρισμό, βασανίζομαι από σκέψεις, δεν κοιμάμαι τα βράδια, έχω πάρα πολλές επιλογές, αλλά δεν αναλαμβάνω, ή πάρα πολλές σκέψεις, αλλά δεν αναλαμβάνω δράση, δεν κάνω κάτι να φύγω από όλο αυτό, μένω εκεί και βασανίζομαι και ταλαιπωρούμε και ξέρω ότι έχω αδικήσει, ας πούμε, και δεν έχω φερθεί όπως πρέπει, αλλά να σου μπροστά μου ο χωρισμός και τα διλήμματα. Είναι μια πολύπλοκη κατάσταση εδώ, πραγματικά πολύπλοκη. Και θεωρώ ότι θα πρέπει να... Καλά, αν παίζει και θέμα με ποτό, δεν το συζητάμε καθόλου. Αλλά εντάξει, υπάρχουν δυσκολίες πολύ μεγάλες. Τι να σας πω τώρα, εδώ μου φαίνεται ότι μπορεί να είναι και παντρεμένος αυτός ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει. Αν όχι παντρεμένος ή παντρεμένη, πάντως κάτι υπάρχει στη ζωή τους. Κάποιοι μπορεί να συζούν κιόλας. Κάποιοι μπορεί να κάνουν ακόμα και σχέδια να κάνουν παιδί. Τι να πω, έχουμε ένα πολύ αλλοπρόσαλο να το πω. Σουρεάλ άνοιγμα εδώ, πραγματικά. Πολύ σουρεαλιστικό είναι το άνοιγμα αυτό, ρε παιδιά. Οκ, συμβαίνουν και αυτά, τι να κάνουμε. Λοιπόν, έχω και το ζώδιο του Ζυγού. 2 ζώδια έχουμε μόνο εδώ, το ζώδιο του Ζυγού και του Λέοντα, που όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, σημασία πάντα θα δίνεται στις ενέργειες και τις ποιότητες. Γιατί δεν είναι δυνατόν να ταιριάζουν τα ζώδια σε όλους ή σε όλες. Δεν ξέρω παιδιά, κάποιοι, μπορεί έστω και σε μία περίπτωση, πάνε για γάμο. Είναι ξεκάθαρο εδώ. Κάποιοι πάνε για γάμο. Και ενώ γίνεται όλο αυτό, έτσι, εδώ έχουμε πάλι τις δεύτερες σκέψεις, έχουμε την ανάγκη για να γίνουν ξεκαθαρίσματα, να καταρρεύσουν τα ψέματα, να υπάρξει ειλικρίνεια, δηλαδή δεν ξέρω με τι περίπτωση ανθρώπου έχουμε να κάνουμε εδώ. Πραγματικά σας λέω, δηλαδή σηκώνω τα χέρια ψηλά. Λοιπόν, μάλιστα, οκ. Έχω απάντηση όμως. Γιατί πραγματικά δεν μπορούσα να τα ταιριάξω όλα αυτά μεταξύ τους. Είναι, δεν ξέρω, ατέριαστα, τι να πω. Έχουμε και το ζώδιο του εγώ καιρό εδώ. Λοιπόν, ακούστε τώρα, εδώ κυρίως έχουμε να κάνουμε με περιπτώσεις ανθρώπων που είναι χειριστικοί, τοξικοί, μπορεί και νάρκηση. Δεν αποκλείω λοιπόν καθόλου. Επίσης για τους εθισμούς, έτσι είναι μια κάρτα που δείχνει και τους εθισμούς που σας το έχω ήδη αναφέρει εδώ για το ποτό. Εδώ το απλώνει και σε περισσότερους εθισμούς. Και αυτό δικαιολογεί και τις πάρα πολύ μεγάλες, τα πολύ έντονα σκαμπανεβάσματα, δηλαδή σκέφτομαι ότι σε έχω αδικήσει και μετά αυτό και μετά εκείνο και μετά το άλλο, δηλαδή ένα συνοθήλευμα, ένας χαμός εδώ. Άρα, όταν έχουμε μία τέτοια κάρτα που αναφέρεται σε άνθρωπο που είναι
νάρκισσος ή τοξικός, χειριστικός κλπ. Είναι πολύ πιθανό να περιμένετε και ότι μπορεί να σκάσει μύτη κάποια στιγμή, έτσι. Το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό, γιατί έτσι γίνεται με αυτούς τους ανθρώπους. Εδώ φαίνεται μια πολύ μεγάλη αλλαγή, η οποία θα είναι, πιστεύω, ένα καρμικό γεγονός, γιατί είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Ένα καρμικό γεγονός, το οποίο πιστεύω ότι θα δώσει τη λύση σε αυτή την κατάσταση. Τι ακριβώς θα είναι και τι θα συμβεί δεν μπορώ να σας το πω. Γιατί δεν το γνωρίζω και γιατί ούτως ή άλλως δεν θα έμπαινα σε αυτή τη διαδικασία σε ένα γενικό άνοιγμα. Έχω όμως μία κάρτα η οποία λέει πολύ συγκεκριμένα πράγματα και αναφέρεται σε καρμικά γεγονότα τα οποία γυρίζουν τον τροχό και είναι πέραν του ελέγχου μας, ανήκουν φυσικά στη ροή της ζωής, που το ένα γεγονός οδηγεί στο άλλο και ούτω καθεξής, και που πολλές φορές μπορεί να είναι και κάτι αναπάντεχο, και η δύναμη που έχουμε εμείς οι άνθρωποι είναι στον τρόπο που αντιδράμε. Πώς θα αντιδράσουμε στην κάθε περίπτωση, στο κάθε τι που μπορεί να μας συμβεί, αυτή εκεί είναι η δύναμή μας. Θεωρώ λοιπόν ξεκάθαρα ότι εδώ είχατε μπλέξει, να το πω, σχέση να το πω, με κάποιον άνθρωπο που, για να κάνω λίγο και το δικηγόρο του διαβόλου, οι νάρκισσοι, οι χειριστικοί άνθρωποι, οι τοξικοί άνθρωποι, είναι άνθρωποι που έχουν πολύ βαθιές πληγές. Θα μου πείτε τι φταίω εγώ, τι φταίτε εσείς δηλαδή. Δεν φταίτε σε τίποτε απολύτως. Απλώς θέλω να έχετε υπόψη σας ότι οι πράξεις τους δεν είναι συνειδητές. Έτσι, είναι υποσυνείδητα, βγαίνουν από μέσα τους. Λοιπόν, τέλος πάντων δεν θα κάνουμε περαιτέρω ανάπτυξη τώρα, απλά να ξέρετε ότι αυτά όλα δεν έχουν γίνει συνειδητά. Το ότι μπορεί να μην σας έχει φερθεί καλά ή όλοι εδώ αυτό το συνοθήλευμα, ότι μπορεί κάποιοι να ετοιμάζονται να παντρευτούν και παράλληλα να σκέφτονται ότι θα θέλαν και μια δεύτερη ευκαιρία μαζί σας, αλλά τελικά όχι, δεν γίνεται αυτό, γιατί κάπου είναι εγκλωβισμένοι, αλλά τελικά μπορεί να βρουν το δρόμο να ξεφύγουν. Δηλαδή, πραγματικά, πανικός, σουρεαλιστική κατάσταση. Θα έρθει όμως το γεγονός που θα τα βάλει όλα στη θέση τους. Αυτό. Και με αυτό κλείνουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό όμως το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.